Το φίλουμε γαμώ το κεράτος. Παναγία μου, γιατί δεν της τρώει τη φίλη είναι αυτή εκεί πάνω. Γεια σου, σήμερα παίζουμε Counter Strike και επιστρέφουμε με ένα casual match και αυτό το βίντεο το έκανα πιο πολύ για να σας ενημερώσω πάλι, ναι, τι άλλο να έκανα, να σας ενημερώσω για μια συνεργασία θα έλεγα που την ανακαλύψαμε πρόσφατα με ένα παιδί το οποίο το λένε Αντώνης Gaming. Το κανάλι του κάνει στο description και θα ήθελα όσοι μπορεί να το κάνει sub. Είναι αρκετά καλό παιδί και αυτή τη στιγμή μάλλον η εικόνα θα είναι πολύ καλύτερη από τα προηγούμενα βίντεο και αυτό το φίλουμε γαμώ το κεράτο. Είδατε τι παθαίνω όταν μιλάω. Άντε, και αυτό το φίλουμε σε αυτό το παιδί διότι μου έδειξε ένα πολύ καλό πρόγραμμα. Το πρόγραμμα αυτό είναι το Overwood, λογικά θα υπάρχει linkάκι κάτω στο description. Θα πάτε να το κατεβάσετε για όσοι ασχολούνται με αυτό το θέμα. Είναι ένα πάρα πολύ καλό stream controller και θα σας δώσω το μόνο κακό που έχει είναι ότι πάνω να κλείσω ποιο είναι το δεξιά και το αριστερά. Αν είναι το αριστερά, πάνω αριστερά δείχνει πόσα λεπτά βγάζουμε το βίντεο. Αυτό είναι λίγο κακό. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Υγεία, καλύπτει και αυτό. Δεν παθαίνουμε κάτι. Αν και μπορεί να βάλω ας πούμε γράμματα πάνω που να λέει τι φίλους μας, κάτι τέτοιο, για να μην φαίνεται το πράγμα. Το πήραμε. Εγώ έχω το τέλειο σκόνη για μένα. Σταμάτα να πυροβολάς χωρίς λόγο. Και αυτό είναι το όλο μου το πανέμονο. Λοιπόν. Έχει καιρό να παίξεις. Ναι, τώρα όλοι θα λένε ναι, αυτό φταίει. Είναι αυτός είναι πλάστα. Παναγία μου, γιατί δεν της τρώει τη φίλη είναι αυτή εκεί πάνω. Έλεος. Α, πως έτσι ρε. Ωραία. Nice. Vision Shuffler. Vision Shuffler σημαίνει επιστήμονας στα γερμανικά και το Nine σημαίνει άτιμη. Λοιπόν, ναι, αυτό ήταν που ήθελα να σου πω για το συγκεκριμένο παιδί. Να υπενθυμίσω να το κάνετε sub από κάτω. Επίσης, τώρα στο description θα έχουμε και στο Twitter σελίδα, είναι το προφίλ, να κάνετε follow, ανεβάζω κάποια βίντεο. Σκάστε να μου. Καλό ρε φίλε. Κάνει shut the fuck up. Σάσε γάμο. Βλάκα. Κάνω record ρε βλάκα. Planting to be. Ωραία φίλε, πάμε να τους μισό. Ωραία. Βλάκα. Έτσι θα δω. Σκαμπλίε. Kurwa! Wyrucham wam matki. Ta cipsa mam.
Ωραία, αυτό ήτανε. Για να δω λίγο τι σκόρ έχει αυτός ο Μαγμίλης. Α, εντάξει, δεν μπορεί να πια. Χάσαμε κιόλας. Έκαναν πλάν. Kurwa, słabiaki Ναι, pierdolone. επίσης στο description θα έχει το film μου στο Twitter. Θα πούμε αυτό τώρα κιόλας. Θα έχει το κανάλι του Adonis Gaming, το κανάλι του Blue Pix, το κανάλι του CVS Red Snake, ή άλλες όχι, δεν θυμάμαι, δεν ξέρω. Αυτά. Ναι, και του Γιολοντάσερ. Θα είναι, μάλλον, γιατί είναι λίγο αζούνι το παιδί. Α, γεια σας. Άμα θέλετε να, άμα τους πάρω έτσι, άμα τους πάρω έτσι, άμα τους πάρω έτσι. Δεν πρόκειται, όχι. Βοήθεια, βοήθεια, δεν παρακαλώ. Τόσο ξέρω εγώ, σας παρακαλώ βοηθήστε με εδώ κάτω. Είμαι σε φάση βοήθεια. Abonniert. Έτσι, άδεια. Έλα. WP. Εδώ. Θα πάρω και αυτά. Δικό είναι πια. Οκ, πήρα μόνο smoke, δεν πειράζει. Όχι ρε φίλε. Σμόκαρα, ωραία, ωραία. Εσύ είναι μόνος. Νομίζω πως είναι ο μόνος που δεν μπορεί να είναι. Έτσι. Να. Όχι ρε. Και συνεχίζουμε ακάθεκτη. Έτσι ρε φίλε το λάπτο, αγατέ. Φατούρα και τι λέω. Ένα με Κύπρο, γιόλο. Swag. Swag, swag. Σκάσε να! Βοήθεια! Εντάξει, με σώσανε. Ευχαριστώ. Ωραία, φίλε, WP, χαζός, forever. Ωραία, τώρα έχουμε βρει ρε, την πω! Άστα. Fucking noobs. Shut up, dude. Με πήρε η βόμβα. Όχι ρε φίλε, έχασα η WP. Gear up. We're going in. Ναι, και που λέτε γι' αυτό εδώ το όπλο μου αρέσει. Μια χαρά είναι. Σκάστε. Throwing flashbang. Γαμώτο. Ναι, μπράβο σου λέει Θανάση. Μπράβο σου λέει Θανάση. Άμα τους πάρει με το ζούς. Laying down smoke. Εντάξει, να τους πάρει. Να τους πάρει. Grenade out. Wine depot. Incendiary. Short. Throwing a grenade.
να Go δούμε B. κάτι. Γιατί να πάνε B. B. Go B. Ωραίο. I Άμα ήταν can't πώς θα hear you. πήγα. Έτσι, ό,τι καλύτερο για σας. Εγώ να κάθομαι spectate mode και άλλοι να παίζουν. Τι να κοιτάτε, ένα νουμπά. Ναι. Incendiary out. One short, one short. They can't hear you. One shot. One short. One shot και κανείς δεν πάει short. Πού πάει ο αντιβάλλος, ρε φίλε. Τι κάνει. Όχι ρε One φίλε. B, one B. Όχι ρε φίλε. Ω βλάκ. Nice. Λαλα. Όπα το λάκ. Σκάσε, γάμω τη μάνα σου, γάμω καρδιά μπάσταρδο στο λόγο. Shut up. Throwing smoke. Throwing fire. Grenade out. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Ελάτε λίγο άλλη μια φορά να περάσει. Κάτι άλλο, μόνο αυτό. Throwing fire. Αν έχουν έρθει από εδώ. Αφού εδώ. Εντάξει ρε. Ω. Grenade. Αγοράκι μου νόμιζες. No, take this game now. Τι είπα. Let's have at it, mates. Α, κάποιος μου έδωσε ζούς. Smoke. Τι να το κάνω τώρα. Laying down smoke. Flashbang. Laying down smoke. Throwing a grenade. Grenade out. Δεν θα πετύχει κανένα. Smoke. Flashbang. Throwing a grenade. Grenade out. Throwing flashbang. House. Pompous P house. Deploying flashbang. Flashbang. Pop down. Α, να πώς θα ανεβαίνουμε ρε. Εντάξει, μια χαρά. Ω. Ω, nice. Throwing smoke. Ωραία. Μ' αρέσει. Ωραία. Α, βρήκα κι άλλο. Έτσι ρε φίλοι, από εκεί. Deploying flashbang. Τι από πίσω. Να, τι λέω, τον χάτι, κοίτα ρε, τι λέω. Εντάξει. Όχι, δεν με κοιτάει. Όχι.
Jestem z wirtusów. Move! 15 λεπτά τραβάμε. Ωραία. Λοιπόν, δεν πήγε το παιδί. Throwing flashbang. Incendiary out. Throwing flashbang. Laying down smoke. Grenade. Έμενε Grenade μπρος. out. Grenade. Flashbang. Deploying flashbang. Smoke. Φτάνει. Throwing Νίντζα, πάμε για τον Νίντζα. Δεν με έχουν δει, δεν με έχουν δει, δεν με έχουν δει, δεν με έχουν δει, δεν με έχουν δει. Κάτι κακό. Όχι. Δεν με έχει δει. Όχι. Bomb down B house. Λοιπόν, να είναι τώρα. Ω, να το, να το. Να το πλέον. Να το, να το. Να το. Throwing smoke. Deploying flashbang. Τι κάνει ο μανιακός. Πού είναι. Τι κάνω. Τι κάνω. Λολ. Νου, βρε φίλε. Ας μάθει. Ο Σμάφεν με πέρασε τώρα που το λέμε. Wypierdolić go, on jest słaby. Fucking tube. These fellas are gonna regret waking up this morning. Throwing flashbang. Throwing fire. Grenade out. Throwing fire. Άντε. Flashbang. Όχι ρε. Bomb down B house. Laying down smoke. Εντάξει. Με την τελευταία σφαίρα ξέρω. Έλα, να το πάρουμε γι' αυτό και τέλος. Αυτό και τέλος. Ω, Flashbang. έλα δικό μου. Καμώ το. Grenade out. Hacker, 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 Deploying flashbang. hacker, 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 hacker. Watch out. These boys have got a bit of an Λοιπόν, arm. παιδιά, They don't mind using it. αυτό ήταν το βίντεο. Spank it. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Τα λέμε. Γεια σας.